double chin. Εδώ θα πάει φανταστικά. Λοιπόν. Του έκανα μια ωραία καρδούλα. Λοιπόν. Με βάση το πρωτόκολλο πηγαίνουμε κάθετα στα 13 mm στο λίπος και αφήνουμε βαθιά και μετά ενδιάμεσα. Εγώ έχω δει ότι μου δουλεύει καλύτερα να κάνω το μισό υλικό κάθετα και μετά πιάνοντας με το non-dominant hand, με το άλλο χέρι, τραβάω κάτω και μπαίνω λίγο και πλαγίως. Οπότε γίνεται ένα ωραίο blending προς τα έξω. Ναι, και έχει ένα πιο ωραίο αποτέλεσμα, νομίζω. Οπότε ουσιαστικά μπαίνουμε κάθετα και μετά μπαίνουμε και λίγο πλαγίως, γιατί αν τραβήξουμε όλο αυτό που έχουμε στα χέρια μας είναι λίπος. Οπότε είμαστε πολύ ασφαλείς. Δεν έχουμε να φοβηθούμε κάτι. Και μπαίνω λίγο και εδώ αφήνω λίγο retrograding για να κάνει, επειδή το είπαμε, να κάνει ένα ωραίο blending στην περιοχή. Έχει ένα πιο ωραίο αποτέλεσμα, γιατί πολλές φορές, αν ουσιαστικά αφήσουμε το προϊόν όλο κεντρικά, μπορεί να δούμε λίγο κάτι που δεν μας αρέσει. Με αυτή την τεχνική πάντα και με 2 συνεδρίες είμαστε με 100% επιτυχία. Έχουμε αλλεργία, είπαμε όχι, στο τσίπημα της μέλισσας. Ωραία, τέλεια. Λοιπόν, εδώ θα χρησιμοποιήσουμε το medium και ένα, θέλω να σας πω, τα προηγούμενα κουτιά ήταν τα διπλά, εισακούστηκαν οι προσευχές. Πάντα δεν πρέπει να ξεχνάτε να βάζετε την λιδοκαΐνη πριν μπουν στο buffer τα ένζημα. Λοιπόν, εδώ το πολύτιμο που θα το χρησιμοποιήσουμε όλο είναι αυτό, το ιαλουρονικό μαζί με τα ένζημα. Και τώρα θα τραβήξω 4 ml, γιατί είναι η περιοχή, το σηκώνει. Μάλλον θα πάω στα 3. Θα έχουμε ένα συνολικό όγκο 5 ml. Υπάρχει μία τεχνική που χρησιμοποιείται το low για λόγους λιπόλυσης σε τέτοια πρόσωπα, αυτό είναι ιδανικό. Εδώ για να γίνεται ένα contouring, γιατί εδώ πέρα όταν η ασθενής αυτή θα ζητήσει ένα contouring δεν μπορούμε να την πρίξουμε κι άλλο, δηλαδή να της βάλουμε έναν έξτρα όγκο, γιατί το πρόσωπό της είναι γεμάτο. Οπότε μπορούμε λίγο να κάνουμε slimming σε αυτή την περιοχή. Αν κάνουμε αυτό το low εδώ και αν έχει και έναν δυνατό μαστιτήρα όπως έχει εδώ το κορίτσι που σφίγγει από τώρα τα δόντια του και κάνουμε και λίγη τοξίνη, το αποτέλεσμα είναι μαγικό. Δηλαδή κάνει αυτό το model lift χωρίς να βάλουμε έξτρα όγκο, απλά χαλαρώνοντας λίγο το λιπάκι κάτω και κάνοντας και έγχυση λίγο του μαστιτήρα. Πάει μαγικά. Λοιπόν. Μπορείς να καθίσεις πίσω. Ωραία. Πάμε. Χαλαρή. Όλα καλά? Τι νιώθεις κάτι? Θα βγω περίπου στη μέση. Περίπου 0,1 σε κάθε σημείο.
Λοιπόν, θα μπω τώρα από το πλάι. Μου δίνει και την ασφάλεια το γεγονός ότι σηκώθηκε από το υλικό. ml. Αυτό ήταν. Συγγνώμη. Αν έρχεται να δείτε το marking, δεν έχει νόημα. Ναι, εδώ. Ναι, κανονικά. Δεν υπάρχει πρόβλημα. Απλά εδώ είναι πολύ sharply defined, ναι. Αλλά ναι, αυτό που συνεχίζεται σαν προλωτό γύρω-γύρω το... Ναι, πάει πολύ ωραία. Απλά μπορεί να χρειαστεί ένα δεύτερο. Σε καθαρίζω μαλακά. Δεν έχει πρόβλημα. Δοκιμασμένο 100%. Στα workshops δηλαδή μπορεί να τύχει το μοντέλο να κάνει. Να είναι, ας πούμε, εδώ το μοντέλο το συγκεκριμένο και να κάνει double chin, να κάνει jol, να κάνει κυταρίτιδα, να κάνει κοιλιά, να έχει και μια ουλίτσα, ξέρω εγώ, που κάνει εμβόλια, να το κάνουμε και αυτό, δεν έχει πρόβλημα.